Τι θα ήθελα να ξέρω για τη Μίκα Μαυρογιάννη πριν βουτήξω στα βιβλία της? Είναι ένα λογοτεχνικό διαμάντι. Η Μίκα Μαυρογιάννη δεν είναι απλά συγγραφέας. Είναι μια αφηγήτρια που υφαίνει μαγεία σε κάθε πρόταση. Τα βραβευμένα μυθιστορήματά της εχμαλωτίζουν τους αναγνώστες με τους πλούσιους χαρακτήρες και τις συναρπαστικές πλοκές τους. Το μοναδικό ύφος της Μίκας συνδυάζει βαθιά συγκίνηση με αιχμηρό πνεύμα, κάνοντας τα βιβλία της αδύνατο να τα ραφήσεις από τα χέρια σου. Από σπαρακτικά δράματα μέχρι συναρπαστικές ιστορίες περιπέτειας έχει το χάρισμα να αγγίζει την ψυχή. Είτε είσαι έμπειρος βιβλιοφάγος, είτε περιστασιακός αναγνώστης, το έργο της Μίκας είναι απαραίτητο στη βιβλιοθήκη σου. Βούτυξε λοιπόν και ανακάλυψε τη λάμψη της Μίκας Μαυρογιάννη σήμερα. Τα βιβλία της περιλαμβάνουν μια καταδίκη δίχως δίκη, έρωτας στην εροσπηλιά, έρωτας και θάνατος, θεόσταλτος, μονόλογος γυναίκας, μονόλογος ανδρός, δείπνο θανάτου και το νέο της βιβλίο υπογραφής Θεού. Πίστεψέ με, θα με ευχαριστήσεις αργότερα.